Πάτησες play σε αυτό εδώ το βίντεο. Καλά να πάθεις. Είμαι η Ελένη και καλώς όρισες στο κανάλι μου και σε ένα ακόμα βιντεάκι. Ναι, αυτό το Σαββατοκύριακο τα καταφέρνουμε. Δεν λέω Σάββατο γιατί έχει περάσει η ώρα και εγώ ξέρω ότι θα κάνω άλλο τόσο για το μοντάζ. Αυτό το βίντεο θα το πάρεις μάλλον Κυριακή. Αλλά είμαι εδώ αυτή τη φορά. Και είμαι εδώ για να κάνουμε αυτό το super glowy τίνγκα στο χρώμα μακιγιάζ μαζί. Δεν θα κάνω μεγάλο intro, θα τα πούμε όλα στην πορεία. Θέλω όμως να σου δείξω αυτό. Αυτό θέλω να σου δείξω γιατί ανέβασα μέσα στη εβδομάδα ένα βίντεο στο TikTok. Έψαχνα αρώματα, βρήκα αρώματα στο Wild Rose Perfume Bar και έχω πάθει λαλά. Στα δείχνω στο TikTok, ταγκάρω από κάτω το κατάστημα, από όπου και εγώ το βρήκα μέσω TikTok, και η Στέλλα που έχει το Wild Rose Perfume Bar με βρίσκει, επικοινωνεί και μας δίνει κωδικό. Λοιπόν, αρωματάρες, θα σου δείξω τα 3 που έχω πάρει εγώ στα πολύ γρήγορα γιατί έχω κάνει βίντεο στο TikTok. Έχω πάρει το Good Girl που είναι καθαρή πουδρίτσα. Πολύ ωραίο ανοιξιάτικο άρωμα. Έχω πάρει, δεν θα τα σπάσω. Έχω πάρει το Divine που είναι πιο φρουτένιο, ξινοφρουτένιο. Κάτσε να το θυμηθώ. Ναι. Πολύ όμως φρέσκο άρωμα. Και το Out Satin Mood, το πιο ξυλώδες, το οποίο είναι άστο. Το άρωμά μου, σαγηνευτικό, μυστηριώδες, το φοράω πρωί και το βράδυ ο Βασιλάκης όταν πέφτουμε να κοιμηθούν κάνει ρε μωρό, ακόμα μυρίζει. Τούρμπο διάρκεια. Η Στέλλα μας δίνει κωδικό. Ελένη 15, στο αφήνω να περνά. Για 5 μέρες, από σήμερα Κυριακή μέχρι και την Πέμπτη το βράδυ, 15% σε όλο το site. Εγώ πήρα και body lotion, το μάτσαρα με το Good Girl, το πουδρένιο το άρωμα, γιατί τώρα για άνοιξη θέλω αυτή την καθαριότητα πιο, ναι, μια πολύ ωραία λεπτόρευστη νεμέν κρέμα, που δίνει αυτήν ακριβώς την ενυδάτωση που θέλεις τώρα για την άνοιξη και για καλοκαίρι. Απορροφάτε, δεν μένει. Λοιπόν, όχι, κοριτσιά, εμπιστευτείτε με. Άμα σε λέω εγώ, σου λέω εγώ. Ευχαριστούμε Στέλλα για τον κωδικό. Και να πέσει το intro για να ξεκινήσει το μακιγιάζ. Πάμε να ξεκινήσουμε με το δημιουργικό κομμάτι αυτού εδώ του βίντεο. Δεν έχω κάνει καμία προετοιμασία προσώπου, θα την κάνουμε τώρα εδώ μαζί. Έχω κάνει το πρωινό μου skincare, οπότε δεν έχω ξαναπειράξει το πρόσωπό μου. Είναι 7 και 5, οπότε θέλω να πάρω κάπως τη λιπαρότητα και να κάνω το δέρμα μου πιο καθαρό, ώστε να υποδεχτεί όλα τα προϊόντα. Σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσω τα πάτσα από Anua, τα Heart Lift Clear Pad. Πρόκειται δηλαδή για εμποτισμένα δισκία. Η μία τους πλευρά είναι ηλία και από την άλλη είναι έτσι λίγο πιο τραχιά για πιο φυσική απολέπιση. Έχουν ως κύριο συστατικό εκχύρισμα Heart Lift, δηλαδή από το φυτό χαμελέον που είναι καταπραϊντικό. Έχουν μέσα και PHA, δηλαδή κάνουν μια πολύ ελαφριά απολέπιση. Τα PHA κάνουν την πιο ελαφριά και ευγενική απολέπιση στο δέρμα. Σίγουρα το θέλουμε πριν από ένα μακιγιάζ, διότι με αυτόν τον τρόπο απομακρύνουμε κάθε ακαθαρσία, οτιδήποτε θα μπορέσει να γίνει εμπόδιο στο να χτίσουμε μια ωραία κελία επιφάνεια. Λοιπόν, ταυτόχρονα θα λέμε και τα νέα μας. Ξέρεις πώς κάνουμε εδώ πέρα μακιγιάζ, έτσι? Ναι, αρχίζουμε και λέμε και δεν ξέρουμε τι ώρα θα τελειώσει αυτό το βίντεο, αλλά ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ας μην προδικάζουμε. Εγώ δεν θέλω να χρησιμοποιώ την πίσω πλευρά, χρησιμοποιώ τη λία πλευρά. Έχουν μέσα το PHA, δεν θέλω να χρησιμοποιώ και την τραχιά επιφάνεια. Αισθάνομαι ότι επιβαρύνω περισσότερο το δέρμα μου έτσι. Μιας και είπα δέρμα, ναι. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι το άγχος μου φίλοι, δεν ξέρω αν είναι η όλη διαδικασία που πέρασα με τη γιορτή, θα στα πω. Δεν ξέρω τι είναι, δεν ξέρω τι μου φταίει. Αλλά μια ορμονική διαταραχούλα την περνάμε. Φαίνεται και στον κύκλο μου αυτό το πράγμα. Ο κύκλος μου είναι άρτσι μπούρτσι και λολάτσι. Και συνέβη αυτό. Το αντιμετωπίζω όμως. Ήταν πολύ χειρότερα. Τώρα είναι στη φάση της επούλωσης, να φανταστείς. Το αντιμετωπίζω καθημερινά με κρέμα ανταπαλένης.
κάτσε, μια και είναι ευκαιρία να στη δείξω, να σου πω τι κάνω. Σε αυτήν εδώ τη φάση που έχεις μια έξαρση, έχω κόψει όλα τα ενεργά συστατικά, ένα απλό υδατικό τόνερ και ένα κλείσιμο με μια ωραία απλή υδατική κρεμούλα. Βάζω την ιασιναμίδη μου, τον νερό της ιασιναμίδης που είναι ό,τι πρέπει για την ακμή και χρησιμοποιήσω την ανταφερή. Είναι μια γέλη με 0,1% ανταπαλένη, τοπικά κάθε βράδυ πάνω σε κάθε σπυρί. Αυτά εδώ πέρα ήταν Pebbles, ήταν Βεζούβι, ωραία. Έχουν αρχίσει να ξηραίνονται και στη φάση αυτή που βγάζουν την κοκκινίλα, συνεχίζω με αυτήν εδώ πέρα την κρεμούλα. Είναι από την Cosrx Isendella Blemish Cream, είναι μια πάστα άσπρη, η οποία βοηθάει πάρα πολύ στην επούλωση του σπυριού, έτσι ώστε να μην αφήσει την κοκκινίλα του, το σημάδι του, καταλαβαίνεις, να φύγει σαν να μην ήρθε ποτέ. Είναι δύο σούπερ αποδοτικά προϊόντα. Έχω βρει τη σωτηρία μου. Κάντο όπως σου λέω, εάν είσαι και εσύ από εκείνα και τα δέρματα που πετάνε σπυράκια, κόψε ό,τι βάζεις σε ενεργό, το οποίο θα μπορέσει να το ερεθίσει, να το προκαλέσει επιπλέον. Ξεκίνα αυτά που σου είπα, κράτα την ιασιναμίδη μέσα στην ρουτίνα σου ως ενεργό συστατικό. Κάθε βράδυ μία μικρή ποσότητα, ξέρανέ το και αφού το ξεράνεις μία ποσότητα καλή, έτσι, αυτές τις πάστας πάνω στο σπυρί και είσαι κομπλέ, κυρία. Λοιπόν, θα προχωρήσω, θα βάλω το σέρουμ μου για ενυδάτωση και δεν είναι άλλο από ένα σέρουμ ή αλιρούν. Και δεν είναι άλλο από ένα σέρουμ ή αλιρούνι. Και δεν είναι άλλο από ένα σέρουμ ή Και δεν είναι άλλο από ένα σέρουμ ιαλουρονικού. Έχω κάνει 8 σαρδάμ, το έχω πει 8 φορές αλλιώς. Η 8η είναι συλλαβιστά, δεν θα το πω διαφορετικά. Πρώτα όμως θα με ψεκάσω με ένα mist. Παίρνω από Herb Store το mist ροδόνερο και aloe vera. Και πάλι από τη Herb Store το ιαλουρονικό τους διάλειμμα. Το ιαλουρονικό θέλει υγρή επιφάνεια για να εισχωρήσει καλύτερα στο δέρμα. Και αυτό τι κάνει το ιαλουρονικό, δεσμεύει έως και πόσες φορές δεν θυμάμαι τώρα να σου το πω επιστημονικά, όμως παραπάνω, πολλές φορές παραπάνω από το βάρος του, το νερό, την υγρασία. Άρα σε ενυδατώνει. Και εφόσον αυτό μέσα σκέψου φουσκώνει, γιατί δεσμεύει την υγρασία, δημιουργεί αυτό το plump εφέ στο δέρμα. Είναι αυτό το εφέ που θέλουμε για ένα πολύ ωραίο καμβά στο μακιγιάζ μας. Λοιπόν, φίλοι, ο λόγος που με έχασες, όπως είπαμε, ήταν η γιορτή. Ετοίμασα τη γιορτή της 25ης Μαρτίου, αυτήν είχε αναλάβει η 5η τάξη στο δικό μου το σχολείο. Και επειδή πλέον ξέρεις τι είμαι, είμαι μια ψυχαναγκαστική, τελειομανής, φιλόδοξη τύπισσα. Αυτή είμαι, να μην κορδευόμαστε. Λοιπόν, φέτος ετοίμασα μια γιορτή γραμμένη όλη από μένα. Δεν πήρα καμία πρότυπη από το ίντερνετ, ούτε να τη διαμορφώσω, ούτε τίποτα. Πήρα και έκανα μια πρωτότυπη γιορτή όλη δική μου. Καταλαβαίνεις ότι αυτό είχε πάρα πολύ δουλειά. Ήταν και μια αρκετά φιλόδοξη γιορτή, θα έλεγα. Τελείως διαφορετική από τα συνηθισμένα. Έχω ξεχάσει στην κουζίνα το καφεδάκι μου πάνω, το φέρω, αλλιώς κουβέντα χωρίς καφέ. Τι γίνεται. Πάρ' και στο δικό σου, φέρνω και εγώ το δικό μου και να τα πούμε. Που είχαμε μείνει, ναι, στη γιορτή. Οπότε καταλαβαίνεις, φίλοι μου, γιατί δεν ήμουν εγώ στους δέκτες σου το προηγούμενο Σαββατοκυριακό. Θα ενυδατώσω χυλάκια με το Cica Plasta Piaros Posé, σούπερ ενυδατικό προϊόν, φανταστικό ενυδατικό προϊόν. Η γιορτή βγήκε εξαιρετική. Βέβαια, έχω και τα καλύτερα παιδιά, να τα λέμε και αυτά, έτσι. Είμαι υπερβολικά ικανοποιημένη μέσα μου για όλο αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν ένα μαγικό ταξίδι μέχρι τη μέρα της γιορτής που το παρουσιάσαμε. Ήταν μια έτσι πολύ ιδιαίτερη εμπειρία ανάμεσα σε μένα και τους μαθητές μου. Στα λέω όλα αυτά για να με δικαιολογήσεις που δεν με είδες την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν ξέρω το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, για ενυδατοσούλα, αντί για ενυδατική, εγώ θα πάω στο primer. Θα κλειδώσω δηλαδή το ιαλουρονικό, το σερουμάκι με το skin booster από την Affect. Είναι ένα hydrating face serum base. Έχει μέσα και πρεβιωτικά. Πολύ ωραίο ενυδατικό primer, αν με ρωτάς. Είναι μια πολύ λεπτόρευστη λευκή κρεμούλα. Δεν κάθεται καθόλου βαριά στο δέρμα. Τη θεωρώ για κάθε τύπο δέρματος ιδανικό προϊόν. Δηλαδή και για σένα που είσαι ξηρή και κανονική και μεικτή και πασπαρτού προϊόν. Πασπαρτού. Να σου πω κάτι. Γιατί να μην βάλουμε αυτό και στα μάτια. Ή έβαλα λίγο παραπάνω. Δεν πειράζει. Θα έρθω και θα βάλω λίγο παραπάνω εδώ. Που η αντεπαλένη έχει αποξηράνει τελείως το σαγόνι μου κάτω εκεί με την έξαρση των σπυριών, αλλά εν πάση περιπτώσει. Και why not, θα δούμε πώς θα πάει. Έτσι κι αλλιώς το μακιγιάζ πειράματα κάνουμε. Λοιπόν,
Στο κέντρο του προσώπου μου, ειδικά εδώ ειδικά, που βγάζω έτσι έντονη λιπαρότητα, θα έρθουμε να βάλουμε αυτό το προϊόν από τη Mon Revue, το Secret Mattifier Jellified Powder. Το ξέρεις πια, να μην το περιγράψω. Εγώ το χρησιμοποιώ με το δαχτυλάκι μου. Θερμαίνω λίγη ποσότητα στα ακροδάχτυλά μου και έρχομαι και το ταμπονάρω στις περιοχές που ξέρω ότι θα θρηνήσουμε θύματα. Αμέσως λιένει και ματάρει το δέρμα στα σημεία αυτά. Πολύ ωραίο προϊόν και πιστεύω ότι το καλοκαίρι θα είναι σωτήριο. Ειδικά για τα τσάπ τις μέρες που εσύ έχεις βαφτεί και με τη ζέστη γίνεται το έλα να δεις, για εκείνες ειδικά τις μέρες θα σε σώσει. Έχουν περάσει 2-3 λεπτουδάκια, έχω αφήσει όλα τα προϊόντα να κάτσουν και να απορροφηθούν καλά από την επιδερμίδα μου και προχωράμε στο foundation. Emanuela Cosmetics, άμα θέλεις μία βάση αψεγάδιαστη, να καλύψει τα πάντα και να μείνει εκεί σταθερή ανά τους αιώνες, καλά σου τα λέω, θα πας σε Emanuela Cosmetics. Εξαιρετικό foundation. Εγώ το έχω στην απόχρωση νομίζω 3. Ναι, 3. 1,5 πάμπ έχω βάλει εδώ και θα έρθουμε να κάνουμε dots στο δέρμα. Εμένα αυτός ο τρόπος μου έχει βολέψει, κορίτσια, να βάζω το foundation μου τελικά με dots. Θα πάρω το πινελάκι μου, θα το ψεκάσω με setting spray από NYX το Marshmallow. Και στην ποσότητα που έχω αφήσει πάνω στο χέρι μου, θα έρθω πρώτα να δουλέψω το πινέλο, να αρχίσει αυτό να δουλεύει πρώτα μόνο του και μετά ξεκινάμε με ταπ ταμποναριστές κινήσεις. Πρώτα κάνω ένα γενικό πέρασμα να απλωθεί το foundation και μετά ξεκινάω να το μπλεντάρω και να το στρώνω στο δέρμα. Για concealer θα πάω σε ένα από τα Holy Grail αγαπημένα μου προϊόντα από NYX, το Bear With Me Concealer Serum και το έχω στην απόχρωση, νομίζω 4 το έχω και αυτό, ναι. Οπότε βλέπεις θα γίνει ένα restock εδώ γιατί, ναι, ελάχιστη ποσότητα, ελάχιστη. Παίρνω ένα πινελάκι φούντο τούλι και ξεκινάω με πολύ αέρινες κινήσεις, δεν στοκάρω, θέλω να γίνει όσο πιο ανάλαφρα γίνεται η εφαρμογή του concealer. Πάμε τώρα να σου δείξω αγαπημένο μαγικό προϊόν από την YouStar, το είδαμε στο τελευταίο haul. Είναι το Magic Contour στην απόχρωση 02 Medium Tan. Είπαμε έχει και ένα stopper εδώ πέρα. Έλα, να το, ελαφρώς το πατάω, λίγη ποσότητα θέλουμε να βγει, δεν θέλουμε να βγει πάρα πολύ ποσότητα. Ακριβώς τη βλέπεις τη φυσική μου σκίαση, αυτήν θα ακολουθήσω. Έτσι κι αλλιώς η φυσική σκίαση φαίνεται. Με 2 dots. Θα έρθω και εδώ. Θα έρθω και εδώ, τελείωσα, δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Ένα συμπαγές πινελάκι και δες τώρα. Το βλέπεις πόσο τέλεια μπαίνει μέσα στο δέρμα και ακολουθεί την φυσική σκίαση του προσώπου ίσα ίσα κάνοντάς το λίγο πιο έντονο. Είναι συγκλονιστικό προϊόν. Δες εδώ. Εντάξει, τι να σου πω τώρα. Το βλέπεις, τα λόγια είναι περιττά, δεν χρειάζεται να τα λέμε. Αυτό που γίνεται μπροστά στα μάτια σου η εικόνα, τι να στο εξηγώ εγώ, μπλα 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 μπλα, δεν έχει νόημα. Λοιπόν, από αυτή την εταιρεία την YouStar θα πάω να πάρω και άλλα κρεμόδι, να τα δούμε μαζί. Ρουζάκια, ξέρεις, θα γίνει ένας χαμούλης. Γίνεται να σε αφήσω έτσι, γιατί ήδη με αυτό το προϊόν αυτή η εταιρεία μου έχει μπει στο μάτι. Με έχει κάνει κλικ. Λοιπόν, προχωράω να βάλουμε. Ποιο να βάλουμε πρώτα? Αυτό θα βάλουμε. Θα δώσουμε και λίγο μπρονζέ λάμψη με το Sun Kissed από τη Maybelline στην απόχρωση 11 Electric Bronze. Θα το βάλω ένα τσικ πιο πάνω από εκεί που έκανα το contour μου. Δηλαδή, ένα εδώ και εδώ. Πολύ μου αρέσει αυτό το μακιγιάζ. Ίσα ίσα τώρα βλέπεις τη διαβάθμιση από το contour στο bronzer. Καλά, αυτό είναι και sunlight bronzer. Συγκλονιστικό. Λοιπόν, θα σε πάω σε ρουζάρα εκπληκτική, creamy. Παλετίτσα από Desi. Είναι. Τώρα δεν ξέρω αν έχει διάφορες αποχρώσεις. Αυτή είναι η Peach and Raspberry. Θα την δεις. Θα συγκλονιστείς. Δεν ανοίγει για να τη δεις. Άνοιξε!
σοκ και δέος. Αυτά εδώ ακριβώς είναι τα χρώματα που θα βάλουμε στο μάτι. Θα παίξω και με τις δύο. Λίγο από εδώ, λίγο από εδώ. Και θα έρθω ακριβώς πιο πάνω και θα το πάω έτσι διαγώνια. Έχω πολύ καιρό να τη χρησιμοποιήσω και δεν... Ωραία, να είμαστε. Πώς μ' αρέσουν αυτά τα χρώματα. Αυτό θα το φέρω και έτσι εδώ. Ναι. Yes, I am. Yes, I am. Πώς μ' αρέσει όταν αλλάζει η εποχή. Τώρα που βγαίνουμε από το χειμώνα και μπαίνουμε στην άνοιξη. Πώς τρελαίνομαι. Δηλαδή, δεν έχω πρόβλημα με καμία εποχή, εκτός μη μου πεις, τα έχουμε πει 100.000 φορές, μη μου μιλήσεις για 40 βαθμούς καλοκαίρι. Ωραία. Λατρεύω όμως την εναλλαγή των εποχών. Μ' αρέσει όταν μπαίνει και το φθινόπωρο. Ένα τσικ θα το πατήσω στα τελειώματα, να το κάνω λίγο πιο χαλαρή, έτσι πιο smooth τη μετάβαση με το πινέλο του foundation, αλλά κατά τα άλλα τη θέλω αυτή την ένταση. Αυτή είναι ακριβώς την ένταση θέλω. Σοκ. Μ' αρέσει πάρα πολύ μέχρι στιγμής το μακιγιάζ μας. Μ' αρέσει, έλεγα, η εναλλαγή των εποχών. Πώς αλλάζουν τα χρώματα από το καλοκαίρι στο φθινόπωρο, που μπαίνουμε σε αυτά τα καφετιά, τα πορτοκαλιά, πώς μπαίνουμε στα μουντά του χειμώνα, τα μπορντό, τα δαμασκηνή και πώς ξαφνικά έρχονται τα ροζ, τα μόβ, της άνοιξης, τα μπλε, του καλοκαιριού, τα χρυσαφιά, Πεθαίνω για αυτές τις εναλλαγές, με φτιάχνει κάθε αλλαγή τη διάθεση. Λοιπόν, κέντρο προσώπου και εδώ θα ματάρω με πούδρα από Paese, είναι η Bamboo Powder, πολύ ωραία πουδρίτσα. Λίγη ποσότητα στο καπάκι, παίρνω τα γνωστά, τα σφουγγαράκια, εννοείται θα φύγει η πολλή ποσότητα, θα κάνουμε και ένα παφ στο χέρι και ξεκινάω από την πιο προβληματική περιοχή. Συνεχίζω με πουδρένια προϊόντα. Tarte Hotel Harris για bronzer. Υπέροχο. Τι να σου πω. Με ένα κοφτό πινελάκι από Dust & Cream. Είναι το SD123. Πάνε πάρε πινέλα από Dust & Cream. Εξαιρετικά. Θα έρθω ίσα ίσα να κλειδώσω εδώ το bronzer μου και εδώ. Και θέλω να το περάσω και μία έτσι από όλο το μάτι. Να δημιουργήσω αυτό το εφέ. Τελειότητα. Προχωράω σε ρουζάκι. Θα κλειδώσω με ρουζάκια από Sephora τα Color Blush στην απόχρωση 27 Charmed. Είναι το κοραλένιο. Ό,τι καταλαβαίνεις, δίνουμε έμφαση στο κοραλί αυτή τη στιγμή. Η βάση μου είναι πανέτοιμη. Λάμψες θα βάλουμε στο τέλος, πάμε να κάνουμε ματάρες. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσουμε το μάτι? Με ένα φούξ ροζ μολύβι. Από Catrice είναι το Eye Pencil 090 φούξ ροζ, έτσι. Σημείωσε το αυτό. Και θα έρθω να σχηματίσω πρώτα. Εδώ, σε αυτό το σημείο, ένα τύπου σβησμένο liner. Δεν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή η λεπτομέρεια, ωραία. Στο δικό μου κουκουλό το μάτι τι κάνω? Τραβάω πρώτα αυτή τη γραμμή εδώ κάτω και μετά περνάω πάνω από την πτώση και συνεχίζω σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτό εδώ. Και θα το συνεχίσω μέχρι μέσα σε μια αρκετά χοντρή γραμμούλα. Αυτό θα το κατεβάσω και στις κάτω βλεφαρίδες τώρα. Και θέλω σε αυτό το σημείο εδώ να ενώνονται όλα με αυτήν την ανωδική πορεία. Αυτό τώρα θα το σβήσουμε. Θα πάρω πινελάκι πάλι από Dust & Cream. Είναι κοντότριχο, σφιχτό. Είναι το AED235 και θα το περάσω από πάνω σβήνοντας το. Ουσιαστικά κάνω το αποτέλεσμα ακατάστατο. Πάνω κάτω. Θα έρθω τώρα και θα πάρω υγρή σκιά από Radiant την απόχρωση 10-10, σκάτω 10.
Θυμάσαι που θέλω να την κάνω την glitter επειδή την έχω πολύ καιρό και μου είπατε κράτησέ την. Πολύ καλά μου κάνατε και μου είπατε, διότι δεν έχει πάθει τίποτα και που την έχω ξαναχρησιμοποιήσει πάλι δεν έπαθα τίποτα. Οπότε θα την ξαναχρησιμοποιήσουμε μαζί. Είναι αυτή εδώ η χρυσοπορτοκαλί. Κάτσε να την ανοίξω λίγο να την δεις. Θέλω λίγη ποσότητα και θα έρθω να τη βάλω σε όλο το υπόλοιπο βλέφαρο που δεν έχουμε βάψει. Και εννοείται ότι θα την βγάλω και έξω από τα όρια. Πάμε στην παλέτα με την οποία θα παίξουμε. Είναι από Grigi, κάτσε να την ανοίξουμε να μην κάνει από τα φώτα καίγεται. Εδώ τα χρώματα είναι ακριβώς τα χρώματα που θέλω. Δεν με έχει τρελάνει ως προς την απόδοση της η συγκεκριμένη παλετίτσα. Είναι η 03 The Pink and Coral Paradise. Χρωματικά με έχει ξετρελάνει. Από απόδοση θα μπορούσαν να μην είναι τόσο... Έχουν ένα fallout αρκετό θα έλεγα. Δεν είναι τόσο... τρίβονται αρκετά. Εντάξει, αυτό κράτα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε όμως τώρα εμείς. Θα έρθω και θα πάρω αρχικά αυτό εδώ το ροζ και θα περάσω και θα κλειδώσω το μολύβι από πάνω. Θα ρίζω το πινελάκι με το οποίο έσβησα το μολύβι και με το ίδιο βουτάω και έρχομαι να κλειδώσω. Σε αυτό εδώ το σημείο στη γωνία μου προσπαθώ να το σβήσω, να δημιουργήσω ας πούμε μια μικρή διαβάθμιση εδώ κάτω στη γωνία που δεν φαίνεται. Σβήνω. Δίνω ένταση δηλαδή με το ροζ στη γωνία μου. Με ένα πιο pointed fluffy πινελάκι πάλι από Dusty Cream, το ED225, θα κάνω λίγο blend όλο αυτό. Ξεκινώντας από κάτω να μαλακώσουμε λίγο το αποτέλεσμα και από πάνω εδώ που ενώνονται οι δύο σκιές, τα δύο χρώματα βασικά. Καθαρίζω το πινελάκι με το οποίο τοποθέτησα τώρα την υγρή σκιά της Radiant και με το ίδιο πινελάκι θα έρθω και θα πάρω πρώτα αυτό το matte το πορτοκαλί και θα το περάσω πού θα δεις. Εδώ εσωτερικά. Και στην εξωτερική γωνία. Και με ένα πολύ πιο φλάφι πινελάκι έρχομαι και ξεκινάω να δουλεύω και να μπλεντάρω. Βασίλη, τι θες? Με το φλάφι μου το πινελάκι παίρνω ελάχιστη ποσότητα από το ίδιο χρώμα για να το φέρω εδώ ψηλά, να κάνω το μάτι να φαίνεται πιο μεγάλο. Θα το σβήσω πάλι, μην το βλέπεις έτσι εκεί. Εδώ όμως θέλω να σκιάσω. Πάρω ένα άλλο καθαρό blending για να αρχίσω να το μαλακώνω όλο αυτό. Και στο κέντρο του ματιού, θα έρθω και θα βάλω αυτήν εδώ την πιο σήμερη πορτοκαλί. Λες και αντανακλά το ηλιοβασίλεμα είναι αυτή η σκιά, θα τη δεις τώρα. Έχουν όμως πραγματικά, σας το λέω, πολύ fallout. Είμαστε εδώ, δες τώρα χρώμα, έτσι. Υπέροχο. Λοιπόν, αυτό είναι το μακιγιάζ που θέλω να κάνω εγώ φέτος όλη την άνοιξη. Λατρεύω, αγαπώ. Στην κάτω βλενογόνο θα έρθω και θα βάλω μολυβάκι μοβ από την Golden Rose. Είναι υπόχρωση 03 Vivid Purple. Ναι, νομίζω το θέλει. Δίνει πιο ωραία ένταση. Εννοείται θα βάλουμε μοβ μασκαρίτσα από Grigi. Είναι η Premium Mascara Pro. Στη μόβ απόχρωση. Ωραίο κονικό τρίχινο βουρτσάκι, πιάνει πολύ ωραία τις βλεφαρίδες, έχει πολύ καλή απόδοση, ειδικά για χρωματιστή μάσκαρα, ταινίζει πολύ ωραία τις βλεφαρίδες, δίνει όγκο, δίνει μήκος. Άμα θες χρωματιστή οικονομική μάσκαρα, θα πας σε αυτή τη σειρά της Grigi. Τένει σαφριδάκια λίγο με το Go To Be το μασκαράκι και θα πάμε σε χυλάκια. Παίρνω μολυβάκι από Κούπιο, την απόχρωση Feminine Touch. Όπως βλέπεις έχω κάνει στο κέντρο μόνο των χιλιών ένα ωραίο έτσι overline για να φαίνονται πιο juicy.
πάω περιμετρικά το μολύβι και με το υπερπινέλο. Όλα καλά, ζω, είμαι εδώ. Έλεγα όμως ότι με το υπερπινέλο από Monrev θα έρθετε, θα το πατήσω για να γίνει για να φαίνεται πιο φυσικό. Θα πάρω κραγιονάκι από Kiko. Τα Unlimited στήλο στην απόχρωση 11. Είναι αυτό το τριανταφυλλί. Και νομίζω ότι τώρα με τις λάμψεις θα αλλάξουμε όλο το παιχνίδι. Θα πάρω από Essence το Glow Highlighter, το Meta Glow στην απόχρωση. Δεν έχει απόχρωση, είναι το Duochrome Highlighter. Ωραία, με ένα πινελάκι έτσι κοφτό, μικρό, αέρινο. Παίρνω λίγη ποσότητα και έρχομαι αρχικά εδώ. Δημιουργώ, έχει μέσα αυτό το μοφρόζ, αυτό που θέλω αυτή τη στιγμή να δώσω στο μακιγιάζ μου. Αυτό το glow, το διαστημικό, το ανοιξιάτικο, ναι, αυτό. Πρόσεξε όμως τώρα. Πρόσεξε. Πάρω ένα μικρό έτσι πινελάκι pointed. Και αυτό το glow. Θα έρθω να το βάλω και εδώ στην εσωτερική μου γωνία. Υπέροχο, δείχνει υπέροχο. Θα έρθω να το βάλω και λίγο εδώ. Κάνει αυτό το pop-up. Και με το δάχτυλό μου θα έρθω να το βάλω και εδώ. Να δώσουμε και εδώ αυτό το glow. Κέντρο χιλιών. Έλα τώρα πες. Πες. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, φίλοι μου. Αυτό ήταν το σημερινό μας μακιγιάζ. Περιμένω τις εντυπώσεις σου, εννοείται, κάτω στα σχόλια και για το αποτέλεσμα σαν μακιγιάζ και για τα προϊόντα που χρησιμοποιήσαμε. Βλέποντας την ώρα που τελειώνω αυτή τη στιγμή το βίντεο και συνειδητοποιώντας ότι έχω άλλη τόση ώρα για μοντάζ, κάτι μου λέει ότι δεν θα ανέβει σήμερα το βίντεο που είναι Σάββατο και εγώ το γυρίζω, αλλά θα ανέβει αύριο Κυριακή. Δεν έχει καμία σημασία. Σε αυτό το κανάλι ανεβάζουμε όποτε θέλουμε και κάνουμε ό,τι θέλουμε. Όμως εσύ παρόλα αυτά, εάν δεν έχεις κάνει ακόμα την εγγραφή σου, μην ξεχάσεις να το κάνεις. Τώρα είναι η στιγμή κατάλληλη. Να έρθεις να με ακολουθήσεις και στα υπόλοιπα social media, Instagram, TikTok. Να είσαι πάντα καλά, να λάμπεις από μέσα προς τα έξω. Άφησε τη φύση να σε παρασύρει. Άφησε όλο αυτό που συμβαίνει γύρω σου, που η φύση ανασταίνεται, που βλέπεις το νεκρό τοπίο που τόσο καιρό υπήρχε γύρω σου, να ξαναπαίρνει ζωή, να ξαναανθίζει ο τόπος. Παρασύρσου, μπες σε όλο αυτό το κλίμα και εσύ γίνε ένα, χόρεψε το χορό της φύσης και άσε όλο αυτό να σε παρασύρει σε μια εσωτερική γαλήνη, σε μια εσωτερική αρμονία. Πίστεψε με, όλα ξεκινάνε από μέσα σου. Όλα είναι εδώ. Όταν καταλάβεις ότι εσύ ορίζεις τη ζωή σου και κανένας μα κανένας άλλος, τότε θα λάβεις πραγματικά και ουσιαστικά από μέσα προς τα έξω. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο και μέχρι τότε σου στέλνω άπειρα φιλιά.